Είδες. Τώρα, επειδή είναι στην παρέα μας ο Γιάννης ο Κότσιρας και επειδή τραγουδάει δικά σου κομμάτια, τι είναι αυτό το στοιχείο, αγαπητέ Γιάννη, που έχεις διακρίνει σε αυτό το παιδί, σε αυτό το νέο παιδί? Είναι πολλά στοιχεία που έχω διακρίνει στο Σταύρο. Καταρχήν, μέσα από το στίχο του Σταύρου διακρίνεις τη σπουδή του απάνω σε πολύ μεγάλους Έλληνες στιχουργούς. Είτε αυτό πρόκειται να λέγεται Ελίνα Νικολακοπούλου, είτε πρόκειται να λέγεται Μάνος Ελευθερίου, είτε Ελένης Γιώγα, είτε από το παρελθόν μέχρι το σήμερα. Αυτό λοιπόν τα έχει αφομοιώσει όλα μέσα το Σταύρος, τους έχει μελετήσει πάρα πολύ καλά και έχει φτιάξει έναν δικό του τρόπο να μιλάει. Το δεύτερο που αμέσως μου έρχεται στο μυαλό είναι το πόσο καλός άνθρωπος είναι. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό ένας στιχουργός να είναι καλός άνθρωπος. Και σεμνός άνθρωπος. Ναι, γιατί όταν είσαι καλός άνθρωπος, γράφεις καλά πράγματα. Ναι. Και έχουμε ανάγκη να ακούμε καλά πράγματα. Ναι. Δηλαδή, εγώ τουλάχιστον έχω κουραστεί να ακούω την επίθεση, την επιθετικότητα. Ναι. Ο Σταύρος έχει ένα ρομαντισμό, έχει μια αγάπη και νιώθω πολύ μεγάλη χαρά που βρέθηκα στα πρώτα του βήματα. Εγώ δηλαδή το ξέρει κιόλας. Έχω μια πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη και τρέφω ένα μεγάλο σεβασμό απέναντί του. Εντάξει, και όταν το λέτε εσείς, αποκτά μια ιδιαίτερη αξία και σημασία η δημιουργία του Σταύρου. Γιάννη Κότσιρα, είναι δύσκολο για ένα παιδί από Κύπρο να ανταγωνιστεί, αν θέλει, στιχουργούς από Ελλάδα? Το ταλέντο δεν παίζει ρόλο, έτσι? Αυτό πήγα να πω, ότι από ό,τι φαίνεται όχι. Δεν είναι δύσκολο. Δηλαδή, και δεν έχουμε μόνο την περίπτωση του Σταύρου, είναι και άλλοι στιχουργοί. Πολλοί, δηλαδή, εγώ τώρα ας πούμε, συνεργάζομαι και με τον Πόλη Κυριάκου, που είναι επίσης για επιτυχίες μια τεράστια πολύ σπουδαία. Ζούμε και σε μια εποχή που οι αποστάσεις πλέον δεν παίζουν και τόσο πολύ ρόλο. Είναι εγώ η θα σας πω τεχνολογία. απλά το εξής για τον Σταύρο. Ο Σταύρος ήρθε στο Καμαρίνι με το Μητροπάνο ήμουνα. Σωστά, δεν το θυμάμαι. Εδώ στην Κύπρο ήταν, νομίζω πως ήταν με το Μητροπάνο. Ναι. Και έρχεται στο Καμαρίνι και μου λέει: Γεια σου, είμαι ο Σταύρος Σταύρου. Είμαι στιχουργός, θα γίνω κιόλας, γιατί μόλις είχε κάνει 2-3 τραγούδια. Ήταν σίγουρος ότι θα γίνει. Και μου έδωσε κάποια τραγούδια. Τα οποία εκείνη τη στιγμή, εγώ βέβαια δεν τα είδα, γιατί έβγαινα, δεν θυμάμαι κιόλας. Όταν διάβασα τους στίχους του Σταύρου, καταλαβαίνεις ότι είναι σαν, πώς να το πω, σαν να περπατάς στον δρόμο και να βλέπεις τα λουλούδια, ας πούμε, τα χορτάρια, και ξαφνικά από μέσα πετάγεται μια μαργαρίτα. Θα την προσέξεις, δεν γίνεται να την προσέξεις. Και φαντάζομαι σε πλησιάζουν και σένα και την Αντριάννα πάρα πολύ για να σου δείξουν τους στίχους. Ναι, εντάξει, αλλά μπορεί να ξεχωρίσει, εννοώ αυτό. Αυτό λέω, ότι περπατάς στον δρόμο και στο τσιμέντο θα το δεις να ξεπηδιέται το λουλούδι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έχει και έναν όγκο Α, δεν είναι και κανένας μικροκαμωμένος, είναι και ολόκληρο Σταύρος. Το περίεργο για τον Σταύρο, για μένα από κάτι, είναι ότι πρέπει να έχει αρκετά βιώματα, δηλαδή και ψυχικά και στην καθημερινότητά σου για να γράφεις. Λοιπόν, αυτός από τώρα τα καταφέρνει. Μπράβο, και εγώ το χειροκροτώ, γιατί είναι πολύ νεαρός. Νομίζω ότι Γιάννη Κότσιρα περισσεύει το ταλέντο εδώ, αρκετά. Ναι, και ο υπέροχος. Ναι. Και ο Κραουνάκης και ο Σταύρος. Τι μας έκανες τώρα εδώ? Μπράβο, συγχαρητήρια. Πολύ καλό. Πού πηγαίναμε εμείς να βγάλουν πέρα τον dancing, μάνα μου? Αυτό θα έλεγα, Ανδρέα μου, απλά είπα να μην σε προσβάλλω. Όχι, μια χαρά είμαστε. Η πρώτη συνεργασία με τον Γιάννη ήταν το Μουσικό Κουτί, κάπου το 2013. Ήταν στο Μουσικό Κουτί, ναι, 4 τραγούδια. Ναι. Και τώρα στον τελευταίο δίσκο του Γιάννη. 4 ήτανε μόνο. 4, ναι. Γιατί μου φαίνονται περισσότερα? Ήταν 4, είχαμε κάνει και ένα τραγούδι και με τον Γιάννη για μια σειρά εδώ στην Κύπρο, τον Ήρωα ήταν. Και εξ ολοκλήρου μουσική επένδυση του Γιάννη, έτσι. Στο Μουσικό Κουτί, ναι. Ναι, στο Μουσικό Κουτί, και έχουμε κάνει και ένα τραγούδι το οποίο το αγαπήσαμε πολύ, το Για Σένα. Αλλά θα σας πω το εξής. Ο Σταύρος, είχαμε γράψει ένα τραγούδι για το Μητροπάνο σε αυτό το CD. Τα blues των Βαλκανίων. Μπράβο, που δεν πρόλαβε να το πει. Δεν μπόρεσε να το πει, δεν πρόλαβε. Ναι. Αλλά το καλό με αυτό το τραγούδι είναι ότι εκνεύρισε πολύ κόσμο. Ειδικά τους ανθρώπους που παίζουν, ειδικά ενώ κάποιους δημοσιογράφους οι οποίοι παίζουν το ρόλο των, πώς να το πω, αυτών που υποστηρίζουν αυτό που θέλει η Ευρώπη, ας πούμε, κτλ. Οι προστάτες της Ευρώπης. Τους ενόχλησε. Ναι. Τους ενόχλησε πάρα πολύ και αυτό είναι μια μεγάλη επιτυχία. Φανταστείτε να το έλεγε ο Μητροπάνος, δηλαδή τι θα γινόταν. Ναι. Αντιλαμβάνεσαι, Γιάννη Κότσιρα, ότι δεν έχει χρόνο να κάνει και τίποτα άλλο. Συνέχεια γράφει, δεν κάνει τίποτα άλλο. Ναι, αυτό του είπαμε το που τον είδα σήμερα. Ναι. Του λέω, θα σταματήσεις καθόλου? Δηλαδή, να κάνει και λίγο οικονομία, γιατί είναι καλό να κάνεις πολλά πράγματα, αλλά πρέπει να τα κάνεις και σε μήκος χρόνου. Ναι. Και τούτος εδώ είχε βαλθεί να τα κάνει όλα φέτος, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, μέσα στα επόμενα 2 χρόνια.
Όχι, εγώ τον χαίρομαι πολύ τον Σταύρο, γιατί το αγαπάει πολύ αυτό και είναι και περήφανος για όλα. Δεν διακρίνει κιόλας. Ξέρω εγώ, αυτό λιγότερο ή εκεί. Όλα, τα αγαπάει το εξίσου και αυτό είναι πολύ καλό. Νομίζω, Σταύρο, τώρα, επειδή θα πρέπει να μας αφήσει ο Γιάννης σε λίγο, έχει κάποια άλλη υποχρέωση, νομίζω να τον έχουμε εδώ στην εκπομπή, να τιμάει την εκπομπή μας, να τιμάει εσένα και να μην ακούσουμε μερικά σπουδαία τραγούδια που έχουμε αγαπήσει όλοι. Είναι κρίμα και άδικο, δεν είναι? Να βγει. Να βγει, να τιμήσει. Να βγει, τελείωσε, να βγει. Λοιπόν, Γιάννη, πώς είσαι? Κάθε φορά που τελειώνει ο κόσμος να με κρατάς απ' το χέρι σφιχτά, να περπατάς πλάι μου στα συντρίμμια, να με κοιτάς με τα μάτια κλειστά. Κάθε φορά που τελειώνει ο κόσμος, όταν θα κλαίω θέλω να μου γελάς, κι όσα τραγούδια έχω αγαπήσει μέσα στα αυτή να μου τραγουδάς. Κι όταν ξανά θα τελειώσει ο κόσμος, φίλα με σαν να είναι η πρώτη φορά, και μέσα στη ζεστή αγκαλιά σου ίσως αρχίσει ο κόσμος ξανά. Από το νερό, στο παγερό τα κρυμμένο κύμα της ξενιτιάς, πως μου μη βρακώ. Κάθε φορά που τελειώνει ο κόσμος, όταν θα κλαίω θέλω να μου γελάς, κι όσα τραγούδια έχω αγαπήσει μέσα στα αυτή να μου τραγουδάς. Κι όταν ξανά θα τελειώσει ο κόσμος, φίλα με σαν να είναι η πρώτη φορά, και μέσα στη ζεστή αγκαλιά σου ίσως αρχίσει ο κόσμος ξανά. Κάθε φορά που τελειώνει ο κόσμος, όταν θα κλαίω θέλω να μου γελάς, κι όσα τραγούδια έχω αγαπήσει μέσα στα αυτή να μου τραγουδάς. Κι όταν ξανά θα τελειώσει ο κόσμος, φίλα με σαν να είναι η πρώτη φορά, και μέσα στη ζεστή αγκαλιά σου ίσως αρχίσει ο κόσμος ξανά. Μπράβο Σταύρο, μπράβο. Χάραξε και δεν ιστάζω, σκέφτομαι τι μου πες χτες. Άσε με
να σε κοιτάζω κι άμα ξημερώσει ό,τι θες. Γύρισε να σ' αγκαλιάσω, τώρα ξέρω πως δεν φταίς. Άσε με να σε χορτάσω κι άμα βγει ο ήλιος ό,τι θες. Στο τσιγάρο που κρατώ, στον ένα μου Θεό, να μη δώσει να ξημερωθώ. Στο κορμί αυτό τ' αγγελικό, στο στόμα που φιλώ, έτσι μια ζωή θα σ' αγαπώ. Στο κορμί αυτό τ' αγγελικό, στο στόμα που φιλώ, έτσι μια ζωή θα σ' αγαπώ. Ξάπλωσε να σε κρατήσω, κλείσαν όλες οι πληγές. Άσε με να σε κοιμήσω κι αύριο για σένα ό,τι θες. Γύρισε να σ' αγκαλιάσω, τώρα ξέρω πως δεν φταίς. Άσε με να σε χορτάσω κι άμα ξημερώσει ό,τι θες. Στο τσιγάρο που κρατώ, στον ένα μου Θεό, να μη δώσει να ξημερωθώ. Στο κορμί αυτό τ' αγγελικό, στο στόμα που φιλώ, έτσι μια ζωή θα σ' αγαπώ. Στο κορμί αυτό τ' αγγελικό, στο στόμα που φιλώ, έτσι μια ζωή θα σ' αγαπώ. Ο Σταύρος Σταύρου γεννήθηκε στη Λευκοσία στις 10 Μαΐου του 1988. Μετά την στρατιωτική του θητεία έφυγε για το Λονδίνο, όπου σπούδασε ελληνική φιλολογία και βυζαντινολογία, καθώς και διοίκηση και διαχείριση πολιτισμού στο King's College. Άρχισε να γράφει ποίηση σε πολύ μικρή ηλικία, ενώ διακρίθηκε σε αρκετούς σχολικούς διαγωνισμούς στην Κύπρο. Στίχους για τραγούδια έγραψε για πρώτη φορά όταν ήταν 15 χρονών. Μπήκε στη δισκογραφία το 2007 με το τραγούδι «Μη με σκοτώνεις» του Γιώργου Τεντζεράκη, ενώ το 2010 υπήρξε μια πολύ σημαντική χρονιά, καθώς βρήκε τον Σταύρο Σταύρου να συνεργάζεται με την Τάνια Τσανακλείδου στο τραγούδι «Παράδεισος», το οποίο άνοιξε ουσιαστικά τον δρόμο για τις υπόλοιπες συνεργασίες. Όπως έχει πει ο ίδιος, όταν γράφει δεν είναι ο Σταύρος, αλλά υποσυνείδητα αναλαμβάνει κάποιους ρόλους, τους οποίους αποτυπώνει στο χαρτί. Στα 29 του χρόνια, ο Σταύρος Σταύρου έχει καταφέρει να συνεργαστεί με σπουδαία ονόματα της ελληνικής δισκογραφίας, όπως η Τάνια Τσανακλείδου, ο Σταμάτης Κραουνάκης, ο Γιώργος Θεοφάνους, ο Γιάννης Κότσιρας, ο Φίλιππος Πλιάτσικας, η Ελεονόρα Ζουγανέλη, η Πέγγι Ζίνα και η Ραλία Χριστίδου. Θα σου βάλω το μικρόφωνο, με όχι έχεις το μικρόφωνο. Τέλεια. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ σε ένα παράδεισο που με διώξε και να με. Βρίσκομαι, χάνομαι, απελπίζομαι, πίζω κι όταν δεν έχω τι να κάνω σε θυμάμαι. Σφίγγω τα δόντια, παριστάνω το χαζό, χάνω ευκαιρίες γιατί θέλω να θυμάμαι. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ σε ένα παράδεισο που με διώξε και να με. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου,
Όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο σήμακο τον εαυτό σου, εγώ να ξέρεις θα τραβιέμαι γύρω εδώ, εγώ να ξέρεις θα με πάντα ο άνθρωπός σου. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψεις δεν μπορείς, είναι νωρίς απ' το θυμό σου να χωρίσεις. Ρίχνεις τα δίχτυα σου αλλού μα μπορείς, ποιον απ' τους δυο μας δεν μπορείς να συγχωρήσεις. Δεν ξέρω πόσο θα σου πάρει να το βρεις, κι έτσι μαθαίνω απ' τα δέσποτα ειδήσεις. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψεις δεν μπορείς, είναι νωρίς απ' το θυμό σου να χωρίσεις. Κι όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου, όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο σήμακο τον εαυτό σου, εγώ να ξέρεις θα τραβιέμαι γύρω εδώ, εγώ να ξέρεις θα με πάντα ο άνθρωπός σου. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο σήμακο τον εαυτό σου, εγώ να ξέρεις θα τραβιέμαι γύρω εδώ, εγώ να ξέρεις θα με πάντα ο άνθρωπός σου. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου, και δικό σου, και δικό σου. Λοιπόν, έτσι μερικά αγαπημένα, σπουδαία τραγούδια και κάθε φορά καταλαβαίνω πόσο σημαντικός είναι ο φίλος μας ο Σταύρος, βέβαια. Κάποια τραγούδια που έχουμε αγαπήσει, παιδί. Προλάβαμε και τα αγαπήσαμε. Εγώ θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο Γιάννη και στην Ανδριάννα που μου έκαναν την τιμή να είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Ήρθαν ειδικά για αυτήν την εκπομπή και με τιμά ιδιαίτερα. Και τους ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Εμείς. Τιμή για σένα, τιμή για μας, βέβαια, έτσι. Λοιπόν, ο Γιάννης θα πρέπει να μας αποχαιρετήσει. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Είναι τιμή δική μου να είμαι μαζί με τον Σταύρο, όπου και αυτός κι αν χρειάζεται την υπενθύμηση ότι είμαστε φίλοι. Και περισσότερο απ' όλα γιατί έχουμε πολλά να πούμε με τον Σταύρο ακόμα. Είμαι σίγουρος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Να είστε καλά.